Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και καλώς ήρθες στη νέα σειρά Όλο Προβλήματα, όπου συζητάμε και απαντάμε μαζί με μια γυναίκα coach κάθε φορά, είτε με την Ελένη είτε με την Πόλα. Σήμερα έχουμε μαζί μας την Ελένη. Γεια σου Ελένη, κάνω το intro, μην με διακόψεις. Καλησπέρα, με διέκοψες, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Όπου απαντάμε στις ερωτήσεις που μας κάνετε όσον αφορά για το φλερτ και τις σχέσεις. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για προβλήματα, γιατί μόνο αυτό ξέρουμε να κάνουμε. Ωραία. Είσαι έτοιμος και σήμερα? Δεν μ' αρέσει το ύφος, να σου πω την αλήθεια, γιατί συνέχεια με ρωτάς αν είμαι έτοιμος. Ποια είναι η ερώτηση, Ελένη? Ωραία, λοιπόν. Η πρώτη ερώτηση μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Ο φίλος ο Χάρης την κάνει και είναι η εξής. Πώς μπορείς να διατηρήσεις τη ροή σε μία συζήτηση από τη στιγμή που έχεις εκφράσει ήδη ενδιαφέρον στην κοπέλα? Ναι. Η ροή σε μία συζήτηση έχει να κάνει με πάρα πολλά θέματα. Βασικά, αυτό που θα χρειαστεί να καταλάβεις είναι το εξής. Πρώτα απ' όλα θα χρειάζεται εσύ να είσαι άνετος. Δεύτερον, θα χρειαστεί να ακούς πολύ καλά από τις απαντήσεις που σου δίνει η γυναίκα, να πιάνεσαι από αυτές και να προσπαθείς είτε να σχολιάσεις, να πεις κάποια άποψη δική σου, κάποια εμπειρία, ή να την ρωτήσεις να σου πει περισσότερα για αυτό που δήλωσε. Η ροή σε μια συζήτηση όμως δεν έχει να κάνει μόνο με το λεκτικό κομμάτι. Η ροή σε μια συζήτηση έχει να κάνει και με τα συναισθήματα που προβάλλεις. Δηλαδή, από την παρουσία σου και το πόσο άνετα αισθάνεσαι εσύ, αντίστοιχα θα αρχίζει να επηρεάζεται η γυναίκα από τη στιγμή που ενδιαφέρεται κιόλας και θα αρχίσει να αισθάνεται και εκείνη άνετα. Η ροή λοιπόν δεν έχει να κάνει μόνο με το λεκτικό κομμάτι, αλλά έχει να κάνει και με το μη λεκτικό κομμάτι. Η παρουσία σου σε συνδυασμό με το ότι μπορείς να εναλλάσσεις θέματα, να εμβαθύνεις σε κάποια θέματα ή σε κάποια άλλα θέματα να τα προσπερνάς, ακόμα να μην κάνεις πολύ σοβαρές συζητήσεις. Δηλαδή, αν την έχεις γνωρίσει για πρώτη φορά, μην τσακωθείτε για τα πολιτικά τώρα ή για το τι συμβαίνει στα γεωπολιτικά της χώρας, γιατί δεν θα βγάλετε άκρη και η συζήτηση θα σοβαρέψει. Αυτά μπορεί να τα συζητήσετε μετά από 5 χρόνια. Νομίζω ότι αυτό εννοούσε, ίσως και την αμηχανία που μπορεί να προκύψει όταν ήδη έχεις εκφράσει το ενδιαφέρον και παράλληλα προσπαθείς να καταλάβεις αν η κοπέλα ενδιαφέρεται ή όχι και πρέπει να συνεχίσεις και τη συζήτηση. Ναι. Απλά είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό ανά πάσα στιγμή κάνουμε υποθέσεις για το τι μπορεί να σημαίνει η αντίδραση της γυναίκας. Αν κάνεις πολλές υποθέσεις για το τι μπορεί να σημαίνει η αντίδραση της γυναίκας, θα σκέφτεσαι περισσότερο το τι μπορεί να σκέφτηκε παρά το τι θα πεις μετά. Με αποτέλεσμα αυτό να επηρεάζει τη ροή σου. Θα μου πεις, δεν με ενδιαφέρει τι λέει η γυναίκα ή ποια είναι η αντίδρασή της. Προφανώς και σε ενδιαφέρει ποια είναι η αντίδρασή της. Αλλά από τη στιγμή που είσαι ευγενικός, από τη στιγμή που σέβεσαι, θα σε βοηθήσει το να ξέρεις ότι η συγκεκριμένη συζήτηση πηγαίνει στο να γνωριστούμε ακόμα καλύτερα. Όχι το πώς αλλάζω διαρκώς όλη τη συζήτηση και το φλερτ, ανάλογα με την κάθε αντίδραση που παίρνω. Άρα προσπαθούμε να μην σκεφτόμαστε τα πιθανά σενάρια, αλλά να ζούμε τη στιγμή για να μπορούμε να έχουμε και τη ροή στη συζήτηση. Ωραία. Λοιπόν, την επόμενη ερώτηση μας την κάνει ο Δημήτρης Μόρφας. Δημήτρης. Και είναι η εξής. Μου άρεσε γιατί νομίζω ότι θυμήθηκα τα εφηβικά μου χρόνια. Φίλε μου, πώς μπορούμε να διεκδικήσουμε μια κοπέλα που την γνωρίζουμε καιρό, ενώ είναι σε παρέα της αδερφής μας? Θα σου πω. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν κάποιοι παράμετροι που δεν γνωρίζω. Τώρα σου μιλάω φιλικά. Δηλαδή, πόσο συχνά τη βλέπεις. Αυτό είναι ένα θέμα. Νούμερο 2. Αυτό που θα χρειαστεί να κάνεις, δεν ξέρω πώς, βρες τρόπο τέλος πάντων, όταν θα έχει βγει με την αδελφή σου, κανόνισε να περάσεις και να κάτσεις και εσύ και να τα πείτε. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα πας σε κοινή παρέα, κάποια στιγμή θα της απευθύνεις το λόγο και θα προσπαθήσεις να τη γνωρίσεις καλύτερα και να πιάσεις τη συζήτηση. Από τη στιγμή όμως που θα αρχίσεις να δείχνεις κάποιο ενδιαφέρον στην παρέα, μην ξεχνάς ότι αν βρίσκεστε σε απόσταση, θα χρειαστεί να μετακινηθείς και να πας πιο κοντά της. Δηλαδή να της πεις, ξέρεις τι, από την απόσταση που μου μιλάς δεν σε ακούω, περίμενε να έρθω πιο κοντά. Και πήγαινε κοντά της και ξεκινήστε την γνωριμία. Αν δεν μπορεί να γίνει αυτό, της στέλνεις ένα αίτημα φιλίας στο Facebook και από τη στιγμή που θα σου κάνει accept, πιάνεις τη συζήτηση από εκεί. Μην ξεχνάς όμως ότι το face to face είναι αλλιώς. Την αδερφή να την μπλέξει, την αδερφή του, δηλαδή να της το πει, να τη ρωτήσει ή να μην πει στη διαδικασία. Αν είναι πολύ κολλητή της αδελφής σου, υπάρχει περίπτωση η αδελφή σου να της το ψιθυρίσει. Καλύτερα κάνει εσύ πρώτα την κίνησή σου και μην βάλεις μεσάζοντες. Είναι πολύ πιο αντρίκιο και θα εκτιμηθεί περισσότερο.
Ωραία, λοιπόν. Και η επόμενη ερώτηση μου κίνησε το ενδιαφέρον, γιατί νομίζω ότι την έχουμε όλοι λίγο πολύ απορία κάποια στιγμή της ζωής μας. Την έκανε ο Dim Dev και είναι η εξής. Ποια είναι η διαφορά του ενθουσιασμού με τον έρωτα και πώς την καταλαβαίνει κάποιος? Η διαφορά του ενθουσιασμού με τον έρωτα έχει να κάνει με το ότι ο ενθουσιασμός συνήθως εμφανίζεται στην αρχή. Ο έρωτας συνήθως είναι κάτι πιο έντονο. Συναισθηματικά αυτά τα δύο μπορεί να ταιριάζουν. Δηλαδή, όταν είσαι ερωτευμένος, συνήθως έχεις και ενθουσιασμό. Δηλαδή, αν θέλεις να στο εξηγήσω λίγο καλύτερα, συνήθως ο ενθουσιασμός είναι αποτέλεσμα του ότι είσαι ερωτευμένος. Αλλά θα χρειαστεί να θυμάσαι το εξής. Υπάρχει περίπτωση να είσαι ενθουσιασμένος, αλλά να μην είσαι ερωτευμένος. Γιατί υπάρχει περίπτωση το συγκεκριμένο άτομο να μην πληρεί τα κριτήριά σου, αλλά επειδή ήσουν πολύ καιρό μόνος σου, να βρέθηκε αυτό το άτομο μπροστά σου και να λες, ξέρεις τι, είμαι ενθουσιασμένος γιατί θα γνωρίσω ένα νέο άτομο. Οπότε ο έρωτας έχει να κάνει και με ενθουσιασμό, αλλά και με το πόσο ταιριάζεις με τον άλλο. Ελπίζω να σου απαντήσαμε μαζί με την Ελένη στις σημερινές ερωτήσεις που κάνατε. Κάνετε πάρα πολύ καλές ερωτήσεις και θα χρειαστεί να θυμάστε ότι οποιαδήποτε ερώτηση ή απορία έχετε πάνω στο φλερτ ή τις σχέσεις θα τη γράψετε κάτω από το βίντεο του όλο προβλήματα. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα είχα μαζί μου την Ελένη. Ελένη, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Στο όλο προβλήματα. Μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe και να πατήσεις το κουμπί του like, γιατί μας βοηθάς πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Εντάξει, κοροϊδεύεις εσύ, αλλά δεν πειράζει. Τι να κοροϊδέψω, με έχετε πεθάνει. Εγώ είμαι νοικοκυρά, ξέρω. Ναι. Περίμενα να βγάλω λαβράκι τώρα. Κάζω, κάποιος είπε ότι κατουργιώσουμε στο προηγούμενο, γιατί πήγαινες πέρα εδώ. Τι λέει ο κόσμος, πού τα βρίσκει ρε φίλε αυτό, από πού και ως πού δηλαδή. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και καλώς ήρθες στην απίστευτη σειρά Μαλώνω Με. Μόνο που δεν είναι η σειρά Μαλώνω Με, γαμώ το σπίτι μου, αλλά είναι όλο προβλήματα. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μαζί μου ήταν Ελένη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και γυρίσαμε τη σειρά σιγά, το Peaky Blinders. Λοιπόν, ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα είχα μαζί μου την Ελένη. Σε ευχαριστώ πολύ, Ελένη. Και εγώ. Και ήμασταν μαζί στο όλο προβλήματα, δεν θα βγει ποτέ. Γιατί ρε. Τι πες το. Ευχαριστούμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε. Ναι ρε μαλάκα, ναι. Έχεις δίκιο. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα είχα μαζί μου για τρίτη φορά. Σε πόνες η καρδιά μου και σε γουστά. Ας μην τραγουδάς. Λοιπόν,